Έχουμε τη χαρά να έχουμε τον βουλευτή Αιτωλοκαρνανίας του ΣΥΡΙΖΑ, τον Μίλτο τον Ζαμπάρα, που τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, πατέρα 2 παιδιών. Καλώς ήρθατε στην εκδήλωση που κάνει το Παρατηρητήριο Μευτικής Βίας με τον Σύλλογο Μεών Πατρών για τον θυλασμό. Και θέλω να μας πείτε εσείς σαν μπαμπάς πώς βιώσατε το θυλασμό από τη σύζυγο προς τα παιδιά. Βοηθήσατε? Καταρχάς να πω πολλά μπράβο στην πρωτοβουλία που παίρνετε, που είναι πολύ σημαντική και υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη τέτοιες εξώστρεφες δράσεις να γίνονται που αφορούν όλη την κοινωνία. Η δικιά μου εμπειρία ως πατέρας 2 μικρών παιδιών και ο ρόλος μου και σε σχέση με το θυλασμό της συζύγου, αλλά και σε σχέση με όλη την ιστορία της εγκυμοσύνης και μετά από αυτή, ήταν υποστηρικτικός. Ή λέω πολλές φορές ότι προσπαθούσα να ήμουν υποστηρικτικός με τα προβλήματα προφανώς που υπάρχουν. Είναι μια πολύ μεγάλη υπόθεση και για την ίδια τη γυναίκα. Εμείς οφείλουμε, και δεν το λέω τώρα για κατανάλωση, να είμαστε δίπλα, να υποστηρίζουμε με όλες μας τις δυνάμεις, γιατί νομίζω ότι αυτός είναι ο ρόλος μας. Είναι σίγουρα και βιωματικά μια σπουδαία εμπειρία. Μια σπουδαία εμπειρία πραγματικά και για τον πατέρα και για τη μητέρα και για τα ίδια τα παιδιά. Χρειάζεται σίγουρα ενημέρωση, χρειάζεται υποστήριξη. Είναι ξεχωριστός, σπουδαίος και ειδικός ο ρόλος ο δικός σας και θα πρέπει η πολιτεία με μια οργανική, σοβαρή και στοιχισμένη σχέση να στηρίζει τη δικιά σας την προσπάθεια. Να στηρίζει έμπρακτα τις δικές σας τις προσπάθειες. Οπότε κατανοούμε την σπουδαιότητα του ρόλου του πατέρα στο να στηρίζει σε αυτό το δύσκολο κομμάτι που είναι ο θυλασμός στη μητέρα. Όπως έχουμε πει εμείς οι ΜΕΕΣ, ότι μεγαλώνει τον άνθρωπο αποκλειστικά το μητρικό γάλα για τους 6 πρώτους μήνες, άρα είναι νέκταρ θεών. Θα ήθελα να δώσω και το λόγο και στην κυρία Κιούρτη και στην κυρία Δημοπούλου. Να πω κάτι τελευταίο, γιατί έχω και την κυρία Κιούρτη δίπλα και οφείλω να της δώσω συγχαρητήρια. Εμένα τα παιδιά μου γεννήθηκαν στην Πάτρα και τα πρώτα χρόνια της ζωής τους, μέχρι τα 6-7, ζούσαν εκεί. Βιώσαμε όλη αυτή την εμπειρία του θυλασμού, κατανοήσαμε, καταλάβαμε την σπουδαιότητα των μεών και το λέω πραγματικά αυτό, σε όλη αυτή την κρίσιμη διαδικασία και αλυσίδα των γεγονότων και των πραγμάτων σε σχέση με το θυλασμό, και αισθάνομαι τυχερός που βρέθηκαν αυτοί οι άνθρωποι στο δρόμο μου, γιατί δεν είναι πάντα δεδομένο ότι θα βρεθεί μια ΜΕΑ που θα μπορέσει να καθοδηγήσει επιστημονικά και ψυχολογικά και υποστηρικτικά τη μητέρα. Άρα μιλάμε εδώ ότι έχουμε έλλειψη κοινοτικής μευτικής φροντίδας και αυτό που βγήκε η ΜΕΕΣ στο σπίτι, που δεν έχει γίνει ακόμη πράξη, είναι πάρα πολύ σπουδαίο να το στηρίξετε όλα τα κόμματα. Ακριβώς. Να πηγαίνουν οι ΜΕΕΣ στο σπίτι να βλέπουν τις λεχοίδες. Και νομίζω, και το λέω και δημόσια, αυτό δεν έχει να κάνει με διαφορές στην πολιτική ή ιδεολογικές διαφορές. Σωστά. Αυτό είναι μια αναγκαιότητα που είτε την αντιλαμβάνεσαι και λες ότι θα πρέπει να γίνει από κοινού, είτε δεν τη βλέπεις ως γεγονός, ως δεδομένο. Επειδή όμως εμείς τη βιώσαμε και τη βλέπουμε, υποστηρίζουμε αυτή την αναγκαιότητα που λέτε κι εσείς και η κυρία Κιούρτη και όλοι οι αγαπητοί συνάδελφοι εδώ που διαχρονικά βάζουν πλάτη και το πιστεύουν αυτό το πράγμα, το υποστηρίζουν φύση και θέση. Σωστά. Θα παραδώσω το λόγο στην κυρία Κιούρτη. Πρώτα απ' όλα ευχαριστώ για τα καλά λόγια. Ο κύριος Ζαμπάρας είχε την τύχη να είναι υποδιοικητής με μεγάλη επιτυχία της 6ης Υγειονομικής Περιφέρειας. Πρέπει να ομολογήσουμε ότι η θητεία του ήταν και δημιουργική και επιτυχής. Ήταν βοηθός μας και συμπορευόταν μαζί μας, ειδικά όταν δημιουργήσαμε το δίκτυο ΜΕΟΝ, που υπήρξαν πάρα πολλές δυσκολίες και αντιδράσεις, αλλά γρήγορα τα αποτελέσματα έδειξαν την αναγκαιότητά του και καταφέραμε μέσα από όλο αυτό το πείραμα, ας το πούμε έτσι, να θεσμοθετηθεί κιόλας. Ήταν ένα πολύ μεγάλο βήμα
για τη μευτική φροντίδα και έχει συμβάλει πολύ ουσιαστικά. Ήταν από τους πρωταγωνιστές της εποχής για αυτό το συγκεκριμένο βήμα που έχει δώσει σε χιλιάδες γυναίκες και στις οικογένειές τους μια μεγάλη βοήθεια, ειδικά στις πρώτες μέρες ζωής, αλλά και στις γυναίκες σε όλο το διάστημα της ζωής τους και ειδικά σε μια ηλικία που ήταν ακόμα πιο δύσκολο, γιατί πρέπει να αναφερθούμε και στις γυναίκες που πια κατοικούν στα χωριά και είναι πια μεγάλης ηλικίας και δεν είχαν καταφέρει να κάνουν μια απλή προληπτική εξέταση. Ευχαριστούμε πραγματικά λοιπόν. Εγώ θέλω να ρωτήσω όμως κάτι άλλο. Πόσο δύσκολο ήταν για τον μπαμπά να αναλάβει αυτό το ρόλο που ήταν και πολιτικός και υποδιοικητής σε μεγάλη υγειονομική περιφέρεια και ταυτόχρονα και έπρεπε να είναι κοντά στη σύζυγο και στο παιδί του. Με είδες, Μαρία, όταν έκανες την ερώτηση χαμογελούσα, γιατί πήγαινα πίσω λίγο και δημιουργούνταν στο μυαλό μου εικόνες. Ο ρόλος αυτός είναι πιο δύσκολος από το ρόλο του πολιτικού. Και το λέω ξεκάθαρα. Είναι πιο δύσκολος. Γιατί θέλει, και τα δύο θέλουν αφοσίωση, αλλά εδώ επειδή είναι, πώς να το πω έτσι, έχει να κάνει με το παιδί, με τον άνθρωπο, με μια πολύ μεγάλη ευθύνη, θα έλεγα ότι είναι αντίστοιχα δύσκολος ο ρόλος. Συμφωνώ απόλυτα ότι χρειάζεται υποστήριξη και από την πολιτεία, από το κράτος, και χρειάζεται υποστήριξη με έναν διαρκή τρόπο και στο επίπεδο της ενημέρωσης, αλλά και στο επίπεδο των, πώς να το πω έτσι, των πολιτικών που θα πρέπει να εφαρμοστούν σε ένα σύστημα υγείας ή με την παρέμβαση στην κοινότητα για να αλλάξει και η αντίληψή μας, να μετουσιωθεί σε πράξη όλη αυτή η πολύ σοβαρή εμπειρία, επιστημονική εμπειρία που διαθέτετε εσείς και πρέπει ο κόσμος, η κοινωνία να την λάβει. Να μιλήσει η κυρία Δημοπούλου. Χαίρετε και καλώς ήρθατε. Εγώ θέλω να σας ευαισθητοποιήσω και στο θέμα της υπογεννητικότητας. Γι' αυτό το οποίο είναι πολύ έντονο στην πατρίδα μας σήμερα, δεν αγωνιά κανείς, δεν ανησυχεί κανείς. Έχουμε πολλά άρρωστα παιδιά, επομένως ο θυλασμός και η ΜΕΑ είναι πολύ σημαντικά για να λύσουμε τα θέματα και της υπογεννητικότητας, γιατί μία ΜΕΑ δίπλα στη γυναίκα θα την βοηθήσει πολύ πιο ουσιαστικά να γεννήσει πάλι, να κάνει και δεύτερο και τρίτο παιδί, γιατί θα πάρει δημιουργική αγάπη και δύναμη από το τοκετό της και δεν θα είναι μια διαδικασία διάσωσης όπως είναι σήμερα. Ευτυχώς έκανα μια καισαρική και σώθηκα, καταλάβατε. Πρέπει να πάρει χαρά από αυτό, γιατί η μητρότητα είναι πολύ σημαντικό γεγονός αν θέλουμε τη διόνυση του είδους, του υγιούς είδους. Και η ΜΕΑ είναι αυτή, πραγματικά δεν το καταλαβαίνει κανείς, αλλά η ΜΕΑ είναι αυτή που θα δώσει αυτή την απάντηση και θα βοηθήσει την οικογένεια πολύ ουσιαστικά. Ευχαριστώ. Εγώ πολλές φορές αισθάνομαι σε σχέση με αυτό που είπατε, που είναι πολύ σημαντικό, πόσο ευεργετημένος νιώθω. Αν σκεφτείτε ότι η σύζυγός μου θύλαζε για ένα διάστημα 2 ετών. 2 ετών στο πρώτο παιδί. 2 ετών. Κλεισμένων 2 ετών. Δηλαδή το παιδί περπατούσε, παίρνε βόλτες μέσα στο σπίτι και όταν χρειάζεται να πιει γάλα έκανε τη διαδικασία. Το επόμενο παιδί λιγότερο χρονικό διάστημα, αλλά και πάλι αρκετό σε σχέση με το γενικό σύνολο και μέσο όρο. Οπότε το λέω αυτό γιατί αντιλαμβάνομαι τη σπουδαιότητα αυτών που αναφέρεται. Εμείς οφείλουμε να είμαστε το μέσο. Εμείς οφείλουμε να είμαστε το κανάλι. Εμείς οφείλουμε να δούμε το σήμα στην κοινωνία ως πολιτικοί, ως πολιτικές προσωπικότητες, για όλα αυτά που κάνετε εσείς και πώς μπορούμε εμείς να φανούμε χρήσιμοι, να υποστηρίξουμε το έργο σας. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που περάσατε και στηρίξατε εδώ αυτή την εκδήλωση για τον θυλασμό και νομίζω ότι έχουμε μέλλον να συζητήσουμε και πολιτικές και προσωπικά πώς μπορούμε να αναδείξουμε
στην κοινωνία τη χρησιμότητα του θυλασμού. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ζαμπάρα. Εγώ σας ευχαριστώ.